Του βιβλίου Λευτέρης Θαλασσινός, μια ιστορία αδειλίας και μια ανηλικρίνειας του συμπατριώτη μας Βασίλη Γιακοβασίλη, που έχουμε τη χαρά να είναι μαζί μας σήμερα από τις Σέρρες, ερχόμενος. Η εκδήλωση αυτή γίνεται στη συνδιοργάνωση του Συλλόγου Βοηθητών Καρπάθος Ζέφυρος και του Συλλόγου Ομόνια Αττικής Απερίου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνδιοργάνωση. Να πούμε ότι είναι μαζί μας και ο πρόεδρος της Ομόνιας Απερίου, η αντιπρόεδρος του Συλλόγου Βοηθητών, η τέος πρόεδρος του Συλλόγου Βοηθητών και πρώην πρόεδρος του ΣΑΚ, η Φεγγίση Κισταδράκη, και βεβαίως ο πρόεδρος ο Ιωάννης Κρατζένος, ο πρόεδρος του ΣΑΚ. Να του δώσουμε το λόγο για ένα σύντομο χαιρετισμό και μετά στους δύο συλλόγους για να ξεκινήσουμε την εκδήλωση. Αγαπητοί συμπατριώτες και φίλοι, είναι πάρα πολύ μεγάλη χαρά και τιμή για μένα, εκπροσωπώντας τον Σύλλογο των Απανταχού Καρπαθίων αφενός, αλλά και την Ομοσπονδία των Δικανησιακών Σωματείων, σαν αντιπρόεδρος που είμαι, σε αυτή τη φιλόξενη αίθουσα της Ομοσπονδίας, να χαιρετίζω αυτό το πολυπληθές κοινό, το οποίο δείχνει ότι στις δύσκολες μέρες που περνάμε, όπου οι προσωπικές δυσκολίες, είτε αυτές είναι κοινωνικές, είτε είναι πολιτικές, είτε είναι οικονομικές, δεν μας εμποδίζουν. Ενδιαφερόμαστε και για την πνευματική τροφή που προσφέρει ένα βιβλίο, το οποίο έχει αυτή τη μορφή του βυθιστορήματος από έναν συμπατριώτη μας, εκλεκτό συμπατριώτη, ο οποίος βέβαια είναι ξενιτεμένος ως ερωτικός μετανάστης στις Σέρρες, αλλά παρόλα αυτά δεν πάβει, όπως φαίνεται και από την πολυπληθή παρουσία σας εδώ, να είναι πολύ αγαπητός στους συμπατριώτες Καρπαθίους όλων των χωριών. Και αυτό μου παίρνει εντύπωση, κύριε Γιακοβασίλη, ότι έχει μαζέψει κόσμο όχι μόνο από το Όθος, όχι μόνο από το Απέρι, αλλά βλέπω από όλα τα χωριά. Βλέπω από τις Πηλές, βλέπω από την Αρκάσα, βλέπω πρακτικά από όλα τα χωριά. Αυτό σημαίνει ότι είσαστε αγαπητός και ότι έχετε αφήσει ένα καλό ίχνος της παρουσίας σας για πολλά χρόνια στη γενέτειρα. Λοιπόν, ο κ. Γιακοβασίλης έχει μια καλή παρουσία στα πνευματικά δρόμενα, διότι έχει ήδη εκδώσει αυτό το τρίτο βιβλίο που παρουσιάζεται σήμερα υπό μορφή μυθιστορήματος. Έχει συγγράψει πολλά διηγήματα, έχουν εκδοθεί κάποια από αυτά σε έναν τόμο και γενικότερα είναι ένα άτομο το οποίο είναι συνειδητοποιημένο, που έχει πνευματικές ενασχολήσεις σημαντικές. Φαντάζομαι ότι άτομα εδώ πέρα, όπως είναι η Φεγγίτσα Κισταδράκη, η αγαπημένη μας Φεγγίτσα, η οποία είναι ένα άτομο το οποίο έχει ένα πολύ πλούσιο πνευματικό έργο, αλλά και η Έννη Γιαβάση, που βλέπω εδώ κοντά μας. Δεν ξέρω αν υπάρχουν και άλλοι τους οποίους δεν έχω δει, που παράγουν πνευματική τροφή για όλους μας. Πιστεύω θα πάρω και κάποια στιγμή το λόγο για να κάνουν και ένα σχόλιο για αυτή την πολύ ωραία εκδήλωση. Δεν θέλω να μακρηγορήσω, γιατί Σάββατο βράδυ οπωσδήποτε είναι δύσκολο για όλους μας, αλλά θέλω να πω ότι είμαστε πολύ περήφανοι που οι δύο σύλλογοι των Βοηθητών και των Απεριτών καταφέρανε να έχουν ένα καλό κοινό με πολύ χαμηλό μέσο όρο ηλικίας, που έρχεται εδώ για να ακούσει σήμερα αυτή την παρουσίαση βιβλίου, που είναι πολύ σημαντική, γιατί δείχνει ότι ακριβώς υπάρχουν πάρα πολλά ενδιαφέροντα για ένα μεγάλο κοινό, το οποίο είναι αρκετά νεανικής ηλικίας, το οποίο πραγματικά ενδιαφέρεται για τα πνευματικά δρόμενα της χώρας. Άρα λοιπόν, εγώ έχω να συγχαρώ και τις παρουσιάστριες και τους σχολιαστές της εκδήλωσης αυτής για την παρουσία. Έχω να συγχαρώ τον συγγραφέα για το πολύπλευρο έργο του και κυρίως έχω να συγχαρώ όλους εσάς που αφήσατε το Σαββατόβραδό σας αφιερωμένο σε μια πνευματική τροφή που παρέχει αυτό το βιβλίο. Και πάλι συγχαρητήρια σε όλους μαζί. Ευχαριστούμε πολύ για την Κατσάνο, που άκουσα την πρόεδρο της Ομοσπονδίας. Φωτεινή, θες να πεις δύο λόγια. Φωτεινή Σάκη, την πρόεδρος του Συλλόγου Βοηθητών Καρπάθων Ζέφυρος. Καλησπέρα. Εκ μέρους του Συλλόγου Βοηθητών ο Ζέφυρος, σας καλωσορίζω στην εκδήλωση για την παρουσίαση του βιβλίου του αγαπημένου μας συγχωριανού Βασίλη Γιακοβασίλη και αγαπημένου μου συμμαθητή.
σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας και το εύχομαι να είναι καλοτάξιο το βιβλίο και κάθε επιτυχία σε ό,τι και αν κάνει. Είμαστε περήφανοι γι' αυτό και τον ευχαριστούμε. Σας ευχαριστούμε όλους. Κύριε Πρόεδρε, ο Μάνος Παναγιώτου, πρόεδρος του Λογοπαιδείου, να πει και δύο λόγια, μια κίνηση διοργανωτής της εκδήλωσης, βεβαίως. Σε αυτές τις εκδηλώσεις δεν πρέπει να επιβαρύνουμε τον κόσμο. Σάββατο μάλιστα το Συλλογείο. Ο πρόεδρος του ΣΑΚ, αλλά οφείλω όπως να εξάρω ότι όταν μου είπαν ότι να γίνουμε συνδιοργανωτές, με μεγάλη μου χαρά το δεχτήκαμε, διότι το έργο του κυρίου Διακοβασίλη είναι γνωστό και νομίζω ο κόσμος και η νεολαία μας βλέπουμε μεγάλη χαρά, διψάει να μάθει κάποια πράγματα τα οποία δεν γνωρίζει και του εύχομαι να συνεχίσει στον ίδιο δρόμο και κάθε επιτυχία στο έργο του. Αν και ο Βασίλης Δικοβασίλης είναι πολύ γνωστός σε όλους μας και αγαπητός, θα μας πει δύο λόγια για το έργο του και μια σύντομη βιογραφία φωτογραφική, ο Μανώλης Τσαγκάκης. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε που ήρθατε απόψε εδώ. Εγώ θα παίξω το ρόλο του συμμαχητή. Μια βοήθησα αρκετά χρόνια το Βασίλη, μαζί, 6, στο σχολείο. Παρουσιάζω το βιογραφικό του και μερικές φωτογραφίες που νομίζω ότι θα βοηθήσουν το να κατανοήσουμε την πορεία της ζωής του. Ο Βασίλης Διακοβασίλης, εκπαιδευτικός και συγγραφέας, γεννήθηκε στην Καμπέρα της Αυστραλίας. Οι γονείς του ήταν ο Φραγκιός Διακοβασίλης και η Ειρήνη Αμανιζή. Τον Αύγουστο του 1970, σε ηλικία 8 ετών, τι δεν είναι, συγγνώμη. Το διαβάζει από εκεί. Εντάξει. Ωραία. Η τεχνολογία, ξέρετε, είναι αξιόπιστη. Αυτό το δρόμο που μπορέσα να διαβάσω. Τον Αύγουστο λοιπόν του 1970, σε τρυφερή ηλικία των 8 ετών, μετακομίζει στην Ελλάδα, στην Καμπέρα και περνάει τα παιδικά του χρόνια στο Όφος. Όπως φαίνεται και από το έργο του, ήταν έντονα, όπως σε πολλούς από εμάς, αν όχι όλους, τα παιδικά βιώματα στο νησί της δεκαετίας του 70. Τα σχολικά του χρόνια λοιπόν, στην Κάρπαθο, τα έζησε, στο Δημοτικό Σχολείο του Όφους, στο Γυμνάσιο και Λύκειο στο Αβέρι, όπου αποφοιτεί το 1981, εισάγεται στην Παιδαγωγική Ακαδημία Ηρακλείου και αποφοιτεί το 1983. Παντρεύτηκε τη δασκάλα Μαρία Χατζικίκου, που η μοίρα έκανε να το γνωρίσει το Δημοτικό Σχολείο Περίου. Είναι πίσω εκεί. Γεια σου Μαρία. Και έκανε δύο παιδιά, την Κατερίνα, που είναι φιλόλογος, παντρεμένη και εγκατεστημένη στην Ελβετία, και την Ειρήνη, που είναι φοιτήτρια του Χημικού Ιωαννίνου. Εδώ είναι μια φωτογραφία της οικογένειας. Από αριστερά, στα δεξιά. Η επαγγελματική του πορεία ήταν αυτή ενός δασκάλου από το 1983 που τελείωσε. Πρωτοδιορίζεται στο ακριτικό Καστελόριζο, το οποίο, αν έχετε διαβάσει τα διηγήματά του, αποτέλεσε έμπνευση για ένα πολύ σημαντικό από αυτά. Κατόπιν δίδαξε στα σχολεία της Καρπάθου, στο Όφος, στις σπηλιές της Αυγάδια και υπηρέτησε επί 10 χρόνια στο Δημοτικό Σχολείο Απερίου. Ως διευθυντής του Δημοτικού Σχολείου στο Δημοτικό Σχολείο Αλιστά της Ερών μέχρι το 2020, στο οποίο συνταξιοδοτήθηκε. Έτσι, για να βάλουμε και λίγο εικόνα στο βιογραφικό, εδώ είναι ένα εξαιρετικό οίκημα. Βλέπετε, τα σχολεία είναι όμορφα παντού στην Ελλάδα, αυτό είναι στο Καστελόριζο. Και λέγεται Βασίλη ή... Σατράπη Αστική Σχολή. Είναι κατομοίωση του Πανεπιστημίου Αθηνών, από ό,τι λέγανε. Εδώ είναι μια σημερινή εικόνα του σχολείου στο Απέρι. Δεν είναι τόσο άσπρη πια, αλλά είναι γεμάτη με όμορφα συνθήματα και διάφορα σχέδια του σχολείου.
και σήμερα. Και εδώ μια φωτογραφία με την τότε σύζυγος, όχι. Όχι, η γυναίκα μου είναι και υπάρχει και ο Πολύ Βασιλαράκη. Ο Βασιλαράκη και ένας Και τον Αντωνίο, ένας συνάδελφος από τη Φλόρινα. Ωραία. Εδώ βρισκόμαστε στο Δημοτικό Σχολείο Αριστράτης, επίσης εμβληματικό κτίριο. Δεν ξέρω αν είναι έτσι ακριβώς. Είναι από τα σχέδια του Βενιζέλου τα περίφημα, το σχέδιο Ε. Το οποίο. Το οποίο όταν το βλέπεις από πάνω, σχηματίζει το Ε. Λέγεται ότι είναι από την ελευθερία. Αυτά τα σχέδια βγήκαν από το Υπουργείο Παιδείας σε 2-3 τύπους. Τους δύο ξέρω, ήταν το Ε και το Γ. Το όθος έχει το Γ, γιατί σχηματίζεται ένα Γ όπως το βλέπεις από πάνω, τριθέσιο σχολείο. Αυτό ήταν ένα σχέδιο του Ε, το οποίο κτίστηκαν πολλά σχολεία τέτοια στον νόμο Σερών. Και αυτό λειτουργούσε αρχικά ως 2 εξαθέσια. Κάθε όροφος είχε ένα εξαθέσιο. Μεγάλη συγγραφική δραστηριότητα, όπως υπόθηκε και πριν, του Βασίλη. Του άρεσε από πολύ νωρίς να γράφει. Αν θυμάμαι καλά, είχε και πολύ καλό βαθμό στην έκθεση στο σχολείο. Έτσι, έχουμε το 2017 την πρώτη προσπάθεια που λέγεται Ανθρώπων Ιστορίες. Στην ηλεκτρονική εφημερίδα της Ομόνοιας δημοσιεύσαμε και θα σας ενημερώσουμε ένα από αυτά. Ένα πολύ συγκινητικό ιστορίο που αφορά το λεωφορείο του Όθους. Το Θα είσαι πάντα εδώ, που είναι η συμπερίληψη στη συλλογή δράμα, στον εκδόσιο iWrite, συμμετοχή δηλαδή εκεί, με ένα διήγημα, Βασίλη, έτσι. Ναι. Αυτό είναι του συμπατριώτη μας, ποιος το οργάνωσε? Είναι μέσα στον εκδοτικό των οργανισμών και ο κ. Παπαγεωργίου. Ήταν μια συλλογή διηγημάτων της Καρπάθου. Έχει βγάλει και για την Καρπάθο άλλο το. Ωραία. Ακολουθούν διάφορα μυθιστορήματα. Ένα από αυτά είναι αυτό που παρουσιάζουμε σήμερα. Το πρώτο, στη σκιά του ποιητή, το 2021, εκδόσεις Πηγή. Ακολουθεί ο ζωγράφος και το μοντέλο του 2024, αυτοέκδοση. Δεν είναι τυχαίο που είναι μετά την συνταξιοδότησή σου, αρκετά από αυτά. Και τέλος, το σημερινό βιβλίο, ο Λευτέρης Αλασσινός, μια ιστορία δειλίας και μια ειλικρίνειας. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα ακούσουμε και αποσπάσματα αργότερα και να παρουσιαστεί ο Λευτέρης Αλασσινός. Και να πούμε την ευκαιρία ότι πίσω εκεί έχουμε αντίγραφα για όποιον ενδιαφέρονται να προμηθευτεί. Λοιπόν, η πλειονότητα των ιστοριών που γράφει, πάω εδώ γιατί το κόβει εδώ πέρα το τηλεφώνι, έχουν μέσα τους το αποτύπωμα της πατρόας γης, όπως του αρέσει να ονομάζει τον τόπο καταγωγής του και τον τόπο καταγωγής πολλών από εμάς εδώ, την Κάρπαθο. Είναι ιστορίες που χαρακτηρίζονται ως μυθοπλαστικές, αλλά μπορεί εύκολα να βρει κανένας μέσα και διακριτά αυτοβιογραφικά στοιχεία, που θα πρόσθετα και στοιχεία όλων εμάς που ζήσαμε εκείνες τις εποχές, έχουμε παρόμοια βιώματα με τον Βασίλη. Ο Βασίλης και έχει ιδιαίτερη δραστηριότητα και από πολύ νωρίς στο ηλεκτρονικό τύπο, στα ηλεκτρονικά μέσα. Υπάρχει από το 2007 αυτό το ιστολόγιο, όπως λέγεται, ημερολόγιο, το οποίο τακτικά γράφει και απευθυνόμενος σε όλο τον κόσμο, αλλά ιδιαίτερα σε διάφορους συναδέλφους του και λογοτέχνες. Εκεί θα δείτε να ξεδιπλώνεται, νομίζω, όλη η συγγραφική και η πνευματική ικανότητα του Βασίλη με διάφορα θέματα, τα οποία σας καλώ να τα επισκεφτείτε, πέρα από τα βιβλία που έχει βέβαια, και όλα αυτά είναι αξιόλογα. Θέματα του βιβλία, συγγραφής, ταξίδια, πολιτισμός και εκπαίδευση. Τελευταία ξεκίνησε μαζί με τον επίσημο μαθητή μας, τον Μιχάλη τον Ζαγουδάκη, ένα άλλο ιστολόγιο με τον τίτλο Κάρπαθος και Ιστορία, όπου αναζητεί και καταγράφει την ιστορία της Καρπάθου και ο ίδιος, όχι ως ιστορικός, αλλά ασφαλώς ως μελετητής. Σας δώσω ένα παράδειγμα εδώ, είναι πολύ ενδιαφέρον ότι μας δίνει, είναι απόσπασμα από ένα βιβλίο, ένα πλήρη αριθμητικό κατάλογο της καταγωγής των κατοίκων των πηγαδίων. Ξέρουμε ότι τα πηγάδια
129 είχαν γεννηθεί από το Απέρι, 124 συμμενετές, 22 στη Βολάδα, 15 στην Όλυμπο, 13 σπηλές. Αυτή είναι η πρώτη λοιπόν αστιφιλία, στο πούμε, της Δωδεκανήσου. Γεννημένοι σε άλλα χωριά της Καρπάθου ήταν πάνω από τους μισούς. Αυτή είναι μια καταγραφή του Έλιο Μιλιορίνη, ενός Ιταλού γεωγράφου που επισκέφθηκε την Κάρπαθο το 1936. Και τα στοιχεία είναι επίσημα στοιχεία. Γράφει για το πηγάδι ότι είναι ένας νέος οικισμός και κάνει μια καταγραφή πόσοι κάτοικοι του εκείνη την εποχή, του 1936, ήταν γεννημένοι σε άλλο χωριό. Και ήταν πάνω από τους μισούς. Και είναι η κατανομή αυτή εκεί πέρα. Θα πω και μετά περισσότερο. Μια που δεν θα παρουσιάσω σήμερα αυτά, ήθελα να πω ότι είναι σημαντικό να βρίσκουμε ιστορικές πηγές τεκμηριωμένες, γιατί δυστυχώς επικρατεί στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης σε μια αποκαλή πρόθεση, φαντάζομαι, στοιχεία τα οποία δεν ταυτίζουν την πραγματικότητα κάτω. Πολλά από αυτά λοιπόν θα τα δείτε στο Κάρπαθος και η ιστορία με τον Χάρη Ζαγουλάκη. Και σε άλλα ηλεκτρονικά μέσα, διηγήματα στο ηλεκτρονικό περιοδικό Fractal, δημοσιεύσεις στο ηλεκτρονικό περιοδικό Κέφαλος κλπ. Οι επιρροές του θα λέγαμε ότι είναι μια έντονη σύνδεση με την Πατρόα Γη, είναι ένας συνδυασμός μυθοπλασίας με αυτοβιογραφικά στοιχεία, ενδιαφέροντα θέματα πολιτισμού, εκπαίδευσης και ιστορίας της Καρπάθου. Θα το δείτε και στην παρουσία του βιβλίου. Ο Βασίλης έχει και μια ειδική σχέση με το Απέρι. Και αυτός είναι ένας ακόμα λόγος που είμαστε και εμείς από το Σύλλογο Απεριτών εδώ, σήμερα. Όπως ο ίδιος έχει πει, η θητεία του στο Απέρι ήταν μια από τις πιο δημιουργικές της καριέρας. Πέρασαν από τα χέρια του επί 10 χρόνια πάρα πολλοί μαθητές. Αλλά νομίζω το αποκορύφωμα αυτής της προσφοράς του ήταν τα δύο τέχνη που βλέπετε εδώ, Απέρι, ένα χωριό της Καρπάθου. Δείτε ακόμα και ο τίτλος είναι Απέριτος. Ένα χωριό της Καρπάθου από τα πολλά. Στο πρώτο λοιπόν βάζει τους μαθητές του να κάνουν έρευνα και να παρουσιάσουν έθιμα, περιοχές, ιστορικά γεγονότα, ενώ στο δεύτερο καταγράφει την ιστορία του σχολείου και την ιστορία του Απερίου. Και εδώ τώρα να δείτε μια λεπτομέρεια. Υπάρχουν φυσικά φωτογραφίες από τους τότε μαθητές, Βασίλη, δεν ξέρω αν μπορεί να ονομάσει κάποιος από αυτούς εδώ. Έχει και λέιζερ εδώ. Δεν βλέπω καθαρά. Ναι, δεν είναι καθαρή φωτογραφία. Δεν βλέπω καθαρά. Η σκάλα είναι κάπου. Ναι, ξέρω ποια τάξη είναι. Είναι από το δεύτερο. Ωραία. Να μην κάνω λάθος, δεν έχει και σημασία. Βλέπω τον Γιάννη Χρυστοδουλάκη, τον Χρυσοχώ, η Ρουκούλα δασκάλα είναι στην άκρη. Ο Μιχάλης του Αβερνάρης από κάτω χαμηλά, ο Δημήτρης του Τσαγκάρης, τώρα που έδειξες, ο Βυσίριος, η Σοφία που πάνω είναι πολύ σκοπιφιλίας. Είναι οι μαθητές μου αγαπημένοι. Και εδώ είναι πώς κατέγραψε το σχολικό συγκρότημα. Λυπάμαι που ο προβολέας καταστρέφει την αναλογία, είναι πιο οριζόντιο αυτό. Αλλά είναι ενδιαφέρον, Βασίλη, πώς κατέγραψες αυτό το σκίτσο σαν να ήσουν πάνω σε κάποιο drone. Δηλαδή, πραγματικά η προοπτική είναι ενδιαφέρουσα εδώ. Όλα τα στοιχεία εκεί, ξέρεις, αναλογίες κλπ. Και κάπου εδώ στην άκρη κάτω βλέπεις είναι μια πολύ λιτή υπογραφή. Βασίλης, Βασίλης 1995. Αυτό είναι πολύ ασορτή με το χάρτη του Απερίου που θα σας δώσουμε αργότερα. Είναι μια αποτύπωση έτσι, νοσταλγική και ταυτόχρονα καλλιτεχνική. Και τώρα μπαίνουμε σε ένα άλλο κεφάλαιο που έχει να κάνει και με την δική μου παρουσία εδώ και όλων των συμμαθητών που είναι σήμερα εδώ πέρα και τιμούν την εκδήλωση αυτή. Αν δεν αναγνωρίζει τον Βασίλη, να σου το δείξω να πεις εδώ. Κρατάει και μια κασετίνα, Βασίλη. Δεν ξέρω ακριβώς τι είναι αυτή η κασετίνα. Το Ολυμπιακό είναι κάτι πάντως. Ολυμπιακό είναι. Εδώ είναι ο Γιάννης ο Φουντής και διάφοροι. Εδώ είναι το ταλέπορο
κοντάρι της ιδέας του σχολείου. Πάνω είναι ο Μιχάλης όχι. Ο Μιχάλης ο σκευοφύλακας. Στην κορυφή. Πίσω είναι η δασκάλα, η καθηγήτρια που δεν φαίνεται, ότι ενδιαφέρει ιδιαίτερως. Το σχετικό. Πρέπει να είναι γυμνάσιο τώρα. Τους βλέπω μικρά κεφαλάκια, μάλλον από εκεί. Ποιος είναι εκείνος η Μιχάλα? Πού? Αυτός, δεξιά. Εδώ. Όχι εκεί. Εδώ είναι ο Γιάννης ο Κουμπής. Εδώ είναι ο Θεοχαρίδης. Του κουπάδι δεν είναι. Ο Κουμπής κάτι. Θα τους δείτε πιο κάτω. Αυτή είναι μια από τις δικές μας φωτογραφίες. Είναι εκδρομή στον Άγιο Γιώργη στις Βάσες. Εδώ είναι. Νομίζω Δευτέρα Λυκείου, κοίτα τις μαθήτριες. Και εδώ είναι το boombox της εποχής, ας πούμε, μας διασκέδασε. Το αντίστοιχο των τηλεφώνων εκεί της εποχής. Εδώ είμαστε στην τάξη μέσα. Εγώ θα πω ότι δεν καθόμουν στο θαλαμείο του Βασίλη, αλλά ήμουν από μπροστά του. Αλλά για χάρη φωτογραφίας και εδώ μοιραζόμαστε το θαλαμείο στην τρίτη Λυκείου. Εδώ ο Βασίλης στο κέντρο, πλαισιώνει από τους υπόλοιπους, κάποια μάλλον εθνική ορκή, δεν ξέρω, τους βλέπω στολισμένους και αυτούς. Εδώ. Νομίζω ότι εδώ αρχίζει η συγγραφική δραστηριότητα. Δεν το να στείλω. Περίμενε γιατί έρχεται παρακάτω. Αυτό νομίζω ότι το 1981 στη Τρίτη Λυκείου. Ανοιξιάτικη η φάση. Λοιπόν, και μια μικρή έκπληξη λοιπόν. Εκεί κατά την πρώτη ηλικία, νομίζω, Βασίλη, αποπειραθήκαμε να βγάλουμε μια εφημερίδα στον πολύγραφο που είχα ανακαλύψει εκεί πέρα, γιατί ο πατέρας του ήταν ο γυμνασιάρχης και είχα πρόσβαση εκεί πέρα σε όλα αυτά τα πράγματα. Και μας ήρθε η ιδέα να φτιάξουμε μια εφημερίδα. Οπότε, εντάξει, όπως βλέπετε, δεν είμαστε πολύ καλοί στην γραφομηχανή. Και διστάζαμε να τη βγάλουμε και στο τέλος είπαμε: OK, θα την κάνουμε σατυρική. Οπότε, παρόλο που νομίζω δεν είχες γράψει κάτι στην πρώτη εφημερίδα, είχαν γράψει. Τα είχα αλλάξει τώρα. Ναι, εδώ λοιπόν θαυμάστε τι λέει για την εκπαιδευτική τηλεόραση ο Βασίλης. Από την 5η Φεβρουαρίου μπήκε σε ενέργεια το σύστημα της εκπαιδευτικής τηλεόρασης στην Α Λυκείου. Οι μαθητές δείχνουν μεγάλη ευχαρίστηση στο θεσμό αυτόν για ευνόητους λόγους, παρένθεση έλλειψη ύπνου. Μάλλον δικό σου ήταν, είχα γράψει εγώ μερικά πράγματα. Μάλλον. Κάτι τέτοια τα έλεγα. Οπότε, κατοχυρώνεται σαν το πρώτο. Ένα από τα πρώτα που υπήρχε εκεί. Υπάρχει αυτή η εφημερίδα και σήμερα. Έχουμε κάνει τα φάκια εκεί, το τόνο βλέπουμε να βάλουμε λάθος κλπ. Δυστυχώς δεν τυπώθηκε η εφημερίδα αυτή ιδιαίτερα, αλλά αρκετοί συμμαθητές την έχουν. Λοιπόν, αυτή είναι πολύ σατυρική πλευρά του Βασίλη. Τον ευχαριστούμε γιατί λάμπερνε τη ζωή μας και σαν συμμαθητής και τώρα σαν πνευματικός άνθρωπος του νησιού. Και νομίζω ότι μέσα στο βιβλίο του ανακαλύπτουμε και τους εαυτούς μας. Ευχαριστούμε, Βασίλη. Ακολουθούν λοιπόν κάποια αποσπάσματα από το βιβλίο για να πάρετε μια ιδέα από το βιβλίο, το οποίο επέλεξε ο ίδιος ο συγγραφέας. Οπότε η Χριστίνα Κεντάκη ξεκινάει. Μπορεί να κάτσει και εδώ. Ό,τι θέλεις. Είναι φιλόλογος. Στη χομηθεία της κοιμούς με την Έλενα. Να σε ρωτήσω και κάτι άλλο, άσχετα με την υπόθεση, αλλά μου έκανε εντύπωση. Η γιαγιά σου είπες ότι ήταν από εδώ, ότι παντρέθηκε έναν Ιταλό και από ό,τι κατάλαβα δεν επέστρεψε ποτέ στο νησί της. Για ποιο λόγο? Γιατί απαρνήθηκε τον τόπο της? Δεν απαρνήθηκε αυτή τον τόπο της, το αντίθετο έγινε. Ο τόπος της την έδιωξε. Βλέπεις ο γάμος της με έναν Ιταλό από τα κατοχικά στρατεύματα, τα οποία κρατούσαν τα Δωδεκάνησα, ως την απελευθέρωσή τους, δεν έγινε αποδεκτός από τους ντόπιους. Οι γυναίκες αυτές στιγματίστηκαν ως προδότριες, χαρακτηρίστηκαν πόρνες. Ήταν αδύνατο να διατηρήσουν την οποιαδήποτε σχέση πλέον με τον τόπο αυτό, όσο και αν τον θυμούνταν με αγάπη. Εξαιτίας της γιαγιάς μου βρέθηκα εδώ.
Αν δεν υπήρχε εκείνη, δεν θα ακολουθούσαμε ποτέ τον πατέρα μας στην Κάρπαθο. Και αυτή τη φορά επέστρεψε εδώ, εξαιτίας μιας ανεξήγητης εσωτερικής παρότρινσης, ενώ είχα υποσχεθεί στον εαυτό μου ότι δεν θα έβλεπα ποτέ ξανά αυτόν τον τόπο που πλήγωσε τόσο όλη την οικογένειά μου. Ο πατέρας μου δεν κατάλαβα ποτέ γιατί ήθελε να αγαπήσουμε το μέρος αυτό. Εκείνος μας έλεγε ότι ήταν ο τόπος, όπου η αγάπη των γονιών του ξεπέρασε κάθε εμπόδιο, μέχρι να ανθίσει και να γεννηθεί αυτός. Ο παππούς μου για τους ντόπιους αντιπροσώπευε τον κατακτητή, ο οποίος τους απομάκρυνε από το όνειρο της ένωσης με την Ελλάδα. Ήταν ο ξένος, ο Ιταλός, που τους έκλεψε μια ντόπια. Ανήκαν σε διαφορετικό δόγμα, σε διαφορετικούς κόσμους. Σαν από θαύμα γλίτωσαν και οι δυο. Εκείνος από τη δίνη του πολέμου και εκείνη κατορθώνοντας κάποια στιγμή να φύγει για την Ιταλία, να πάει να τον βρει, υπομένοντας έως τότε τη χλέβη των συγχωριανών της. Γιατί λοιπόν είναι η αγαπημένη σου παραλία, να μας διαβάσει το σχετικό απόσπασμα η Σοφία Λιτού, δικηγόρος. Μαθήτρια του κ. Βασίλη, με αυτή την ιδιότητα είμαι εδώ. Εγώ θα διαβάσω τη στιχομηθεία της Χυμούς με το Λευτέρη Θαλασσινό. Μέχρι να τελειώσουμε την κουβέντα μας, παρκάραμε σε ένα κατηφορικό τσιμεντένιο δρόμο, όπου και από τις δύο πλευρές είχε μικρά ή μεγαλύτερα σύγχρονα κατά βάση τουριστικά καταλύματα. Πήραμε τα πράγματά μας και κατευθυνθήκαμε προς την παραλία. Βρήκαμε ελάχιστη σκιά κάτω από έναν βράχο, στα αριστερά της παραλίας και απλώσαμε τις πετσέτες μας. Μπροστά μας απλωνόταν η θάλασσα, σε ένα βαθύ γαλάζιο χρώμα που έκανε την τέλεια αντίθεση με έναν πεντακάθαρο, σχεδόν διάφανο ουρανό. Στο νερό μέσα, κοντά στην παραλία, κάποιες βαρκούλες λυκνίζονταν. Πίσω μας, εκτός του σημείου που κατέβαινε ο δρόμος, ο κόλπος έκλεινε με τεράστιους όγκους βράχων στις αποχρώσεις του καφέ, με κάποια πεύκα να προεξέχουν άναχα από αυτά. Πάνω δεξιά μας διέκνα μια εκκλησία, με κόκκινο τρούλο. Αυτή είναι λοιπόν η κυρία Παναγιά, τον ρώτησα. Είχα δει την πινακή όταν μπήκαμε στην παράκαμψη που μας οδήγησε ως εκεί. Και γιατί είναι η αγαπημένη σου παραλία? Μία από τις αγαπημένες μου παραλίες. Έχω καλές αναμνήσεις από εδώ. Από τα χρόνια τα ανέμελα. Τότε που όλα είναι δυνατά και ο κόσμος φάνταζε ακόμη όμορφο στα μάτια μου. Μπορεί να ήμουν παιδί, αλλά εδώ ένιωσα για πρώτη φορά τη μαγεία και τα θέλητρα της θάλασσας. Τη δύναμη που ένα τοπίο είναι δυνατόν να εκπέμπει. Θα το διαπιστώσεις κι εσύ, είμαι σίγουρος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σοφία. Φωτεινή Μαντινάου, λοιπόν, φιλόλογος Ισπανικής λογοτεχνίας, θα μας μιλήσει για τους συνένοχους. Μιλάει κοιμό. Μα πώς γίνεται όλοι οι κάτοικοι μιας μικρής κοινότητας να γίνονται συνένοχοι στην απόκρυψη ενός τόσο τραγικού εγκλήματος, το οποίο αφορά το χαμό ενός ανθρώπου, μιας νέας κοπέλας που είμαι σίγουρη ότι δεν είχε προλάβει να βλάψει κανέναν όσο είχε ζήσει. Και πώς μπορούσαν όλοι αυτοί οι άνθρωποι εδώ, σε αυτόν τον μικρό και ιδηλιακό τόπο, να κρατούν ένα τέτοιο αφόρητο βάρος μέσα τους? Πώς το άντεχαν? Να ξυπνούν κάθε πρωί για να συνεχίσουν τις ζωές τους, να κάθονται γύρω από το ίδιο οικογενειακό τραπέζι, να αγκαλιάζουν τα παιδιά και τα εγγόνια τους, να αντικρίζουν την ανατολή του ήλιου, να ζουν τις καλές και άσχημες μέρες τους, σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Πώς μπορείς να κρύβεις τόσο καλά ένα τέτοιο ένοχο μυστικό? Όλοι τους, το κατάλαβα από την αντίδραση της ίδιας της αδελφής του, ήταν απολύτως βέβαιοι ότι ο Λευτέρης, τον οποίον κάποτε καμάρωναν ως ένα δικό τους παιδί με λαμπρό μέλλον, είχε σχέση με τη δολοφονία της Άννας. Και εγώ, τι πίστευα εγώ? Αλήθεια, δεν μπορούσα να ξέρω εκείνη τη στιγμή. Εκείνος με διαβεβαίωνε ότι δεν ήταν αυτός ο δολοφόνος. Η Έλενα, η μόνη που σίγουρα θα μπορούσε να το συνδέσει με το έγκλημα, δεν τον είχε καταγγείλει ακόμη. Είχα νιώσει όμως την απειλή στα λόγια της, όταν αποχαιρετώντας μας, είδα το σκοτίνιασμα στο πρόσωπό της. Και όλοι οι συγχωριανοί του, ακόμα και το αίμα του, η αδελφή του, οι γονείς του, όλοι αυτοί που σίγουρα τον ήξεραν πολύ καλύτερα από εμένα, ήταν βέβαιοι, αν όχι για την ενοχή του, τουλάχιστον για την εμπλοκή του. Τι πίστευα όμως εγώ? Προσπάθησα να φέρω στο μυαλό μου όσα ζήσαμε μαζί,
από τότε που αποφάσισα να εγκατασταθώ στο σπίτι του. Κανένα σημάδι ενός βίαιου ανθρώπου δεν εμφανίστηκε ποτέ, το οποίο να με υποψίασε, ακόμη και από τότε που έμαθα για αυτή την ιστορία. Δεν υπήρχε τίποτε να μου λέει ότι συζούσα με έναν άνθρωπο ικανό ενός τόσου στιγνού εγκλήματος. Μα και πάλι, πόσο σίγουροι μπορούσα να είμαι? Οι άνθρωποι ξέρουν να κρύβουν πολύ καλά τον πραγματικό χαρακτήρα τους, να κρύβουν το σκοτάδι της ψυχής τους πίσω από ένα ελάχιστο χαμόγελο. Αυτό δυστυχώς είχα προλάβει να το μάθω με τον πιο επώδυνο τρόπο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η αγάπη Ελπίδα Παχατηρίδου, διευθύντρια τμήματος επικοινωνίας και μέσω μαζικής ενημέρωσης, θα παρουσιάσει το βιβλίο. Θες τελικά να κάτσεις εκεί ή πού είσαι καλύτερα? Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε, όσοι ήρθατε από μένα και όσοι ήρθατε γενικότερα και θυμάται έτσι και τον θείο και την Κάρπαθο και τα βιβλία της. Εγώ θα μιλήσω για το βιβλίο και θα ξεκινήσω με την αφορμή με την οποία γράφτηκε. Η αφορμή για να ανοίξει λοιπόν το κουτί της Πανδώρας και να εξελιχθεί όλη η υπόθεση θα αποτελέσει η δολοφονία μιας 17χρονης κοπέλας στο χωριό Όθος της Καρπάθου. Αν και το χωριό ποτέ δεν αναφέρεται ονομαστικά, από τα συμφραζόμενα σίγουρα είναι το χωριό καταγωγής του συγγραφέα. Ο φόνος αυτό θα δημιουργήσει μια σειρά προβλημάτων στους πρωταγωνιστές της ιστορίας μας. Πώς μια μικρή κοινωνία καταδικάζει κάποιον ως ένοχο χωρίς αποδείξεις? Πόσο εύκολα κάποιος εξωστρακίζεται και περιθωριοποιείται? Με ποιον τρόπο μπορεί ο Λευτέρης Θαλασσινός να φέρει το βάρος ενός φόνου που ο ίδιος υποστηρίζει ότι δεν διέπραξε ποτέ? Πώς η ίδια η μελαγχολία, η οποία ανοίγει τις πληγές σου, οδηγεί στην αποξένωση από το περιβάλλον σου, αλλά και από τον ίδιο σου τον εαυτό. Αυτή είναι μια σειρά ερωτημάτων που μου γεννήθηκαν μετά το τέλος του μυθιστορήματος, Λευτέρης Θαλασσινός, μια ιστορία δειλίας και μια ειλικρίνειας. Η ιστορία λοιπόν ξεκινάει το μακρινό 1992, μια ανεξιχνίαστη δολοφονία η οποία στοιχιώνει τον πρωταγωνιστή μας, τον Λευτέρη Θαλασσινό, ακόμα και 20 χρόνια μετά, καθώς τον έχουν αναγκάσει να απομακρυνθεί από τον τόπο καταγωγής του, δίχως να υπάρχει το παραμικρό αποδεικτικό στοιχείο παρά μόνο ενδείξεις. Και εδώ θα ήθελα να εισάγω, και αυτό που παρατήρησα περισσότερο είναι η εικόνα του ξένου. Η σημερινή ερμηνεία του ξένου ως απόλυτος άλλος, ο ετερογενής, ο βάρβαρος, ο απολύτως αποκλεισμένος και με αυτή την έννοια ο παράδοξος και ο άγνωστος. Η ίδια η τοπική κοινωνία του μικρού χωριού που αποξενώνει τον Λευτέρη Θαλασσινό, καθώς η κοινή γνώμη τον έχει καταδικάσει ως δολοφόνο, δηλαδή ως ένα βάρβαρο ο οποίος δεν ταυτίζεται με το υπόλοιπο σύνολο της κοινωνίας, της μικρής κοινωνίας στην οποία ζει. Συγχρόνως όμως οι ίδιοι άνθρωποι τον προστατεύουν. Οι ίδιοι άνθρωποι τον προστατεύουν γιατί κανείς δεν τον καταδίδει στην αστυνομία, καθώς οι δεσμοί της κοινής καταγωγής είναι ισχυροί και ακολουθούν έναν παλιό άγραφο κανόνα ότι ποτέ δεν παραδίδουν έναν δικό τους στην όποια εξουσία. Αυτός είναι από τον τόπο τους, ενώ η νεκρή κοπέλα η οποία βρέθηκε στο χωριό είναι μια άγνωστη σε αυτούς παρουσία, μια παρήσακτη από τον τόπο τους, μια ξένη. Και γι' αυτόν τον λόγο δεν τους αφορά αν θα λυθεί ή όχι το μυστήριο της δολοφονίας της. Η απομάκρυνση του Λευτέρη Θαλασσινού από την Κάρπαθο αποτελούσε τη μόνη διέξοδο από τη στιγμή που το σούσουρο, η κατακραυγή και η απομόνωση ήταν μόνιμα παρούσες. Βλέπουμε επομένως έναν άνθρωπο ο οποίος δεν μπορεί να ξεπεράσει τις πληγές του παρελθόντος, ζει μέσα σε αυτές και οι μνήμες του ποτέ δεν μπορούν να ξεθοριάσουν. Επιλέγει να προμονωθεί μετά το περιστατικό, μέχρι που έρχεται στον δρόμο του Οικίμου, κατά το 2010, στις απαρχές της οικονομικής κρίσης της Ελλάδας, μια γυναίκα πολύ νεότερη σε ηλικία από αυτόν. Εκεί συναντούνται για μένα δύο πληγωμένες ψυχές. Συγκεκριμένα, όπως αναφέρει στο βιβλίο, όπως γράφει στο βιβλίο, και οι δυο μας πληγωθήκαμε από το παρελθόν και δεν ζούσαμε για το μέλλον. Και εγώ αυτό θεωρώ ότι είναι το σημείο των μιας της συγκεκριμένης σχέσης.
Ο ένας ζούσε με τον άλλον χωρίς να θέλει να εκφραστεί, απλά να συνυπάρχει, δίχως απαιτήσεις. Ενώ με τις μοναξιές τους, τις πληγές τους, τη μελαγχολία τους, χωρίς να μοιράζονται στην πραγματικότητα όλα όσα νιώθουν. Ζουν κάτω από την ίδια στέγη, ο ένας σέβεται τον άλλον, αλλά κανείς δεν μιλά για το παρελθόν που τον πονά, ή αν μιλήσει, αποφεύγει να αναφερθεί ουσιαστικά σε αυτό. Όπως αναφέρει και στο βιβλίο, η μνήμη όμως δεν τρέφει κανενός είδους αισθήματα αλτρουισμού για τον εαυτό μας. Απλώς μας ξεγελά για λίγο, κρύβοντας επιμελώς αυτά που σε πονούν. Αλλά σε χρόνους άσχετους, σε ημέρες που όλα κυλούν ομαλά, φτάνει κάτι μικρό και ασήμαντο να τη γαργαλίσει. Και αυτή ανερυθρίαστα εμφανίζει τις αγιάτρευτες πληγές, διαλύοντάς μας και πάλι. Πρόκειται επομένως για δύο πληγωμένους ανθρώπους. Ο ένας φέρει το στίγμα ενός δολοφόνου και η άλλη έρχεται αντιμέτωπη με τα λάθη του παρελθόντος, δηλαδή μια σχέση η οποία την έκανε να μην πιστεύει πλέον στον έρωτα. Οι ίδιοι δεν είναι μόνο αποξενωμένοι μεταξύ τους επειδή δεν μπορούν να επικοινωνήσουν τα βάρη που κουβαλούν, αλλά είναι αποξενωμένοι από τον ίδιο τους τον εαυτό. Η Κίμο φοβάται μήπως επαναλαμβάνει τα παλιά της λάθη, ενώ ο Λευτέρης ζει για να παράγει μια δολοφονία, την οποία ο ίδιος ισχυρίζεται μέχρι το τέλος ότι ποτέ δεν τη διέπραξε. Ο πρωταγωνιστής, ως όρισμος πια συγγραφέας, προσπαθεί να ξορκίσει και να έρθει αντιμέτωπος με ό,τι τον βαραίνει, αποφασίζει να γράψει ένα μυθιστόρημα, προσπαθώντας να βρει την άκρη του νήματος αυτού του μυστηρίου. Αφορμή για να προσπεράσουν όλα όσα τους βαραίνουν, για να ξεφύγουν, θα αποτελέσουν οι καλοκαιρινές τους διακοπές στις ιδιαίτερες πατρίδες τους, την Κρήτη και την Κάρπαθο. Εκεί αποκαλύπτονται πολύ καλά κρυμμένα μυστικά, έρχονται στην επιφάνεια οι διαφορετικές αγωνίες των δύο πρωταγωνιστών και τελικά έρχονται αντιμέτωποι με όλα όσα φοβούνται, όσα τους κατατρέχουν. Ερχόμενοι πρόσωπο με πρόσωπο με τους φόβους τους. Υπάρχουν δύο ενδεχόμενα. Να βγουν πιο δυνατοί και να ξεπεράσουν όλα όσα τους πόνεσαν, ή να διαλυθεί η σχέση τους και να απολέσουν την όποια εμπιστοσύνη τους στην κοινωνία που ζουν. Η συνάντηση με την Έλληνα στην Κάρπαθο, τον πρώτο έρωτα του Λευτέρη, την οποία ως τότε νόμιζε ότι ήταν νεκρή, είναι καταλυτική. Ζούσε πιστεύοντας ότι αυτή η νεαρή που βρέθηκε νεκρή στο χωριό του πριν 19 χρόνια ήταν η Έλληνα. Ο Λευτέρης σε κατάσταση σοκ προσπαθεί να καταλάβει πώς η γυναίκα που ήξερε ως νεκρή πριν από σχεδόν 2 δεκαετίες στέκεται τώρα ολοζώντανη μπροστά του. Την Έλληνα, τον πρώτο του έρωτα, ο οποίος τον σημάδεψε ανεξίτηλα, καθώς 2 μέρες μετά την πρώτη του συνάντηση ήταν σίγουρος ότι είχε χάσει για πάντα. Η Έλληνα που διανύει πλέον την 4η δεκαετία της ζωής της είναι μια γυναίκα δραστήρια, ενδιαφέρουσα, δυναμική, μυστήρια, αλλά και εκείνη κουβαλάει το βάρη του παρελθόντος της, τα οποία δεν είναι άσχετα με το φόνο εκείνου του κοριτσιού στο χωριό του Θαλασσινού. Όπως φανερώνεται και από τον τίτλο του βιβλίου, ένα άλλο θέμα που θίγεται, η ιστορία πραγματεύεται τη δυτή φύση του ανθρώπου, της δειλίας και της ανηλικρίνειας. Πώς αυτές οι δύο έννοιες συνυπάρχουν και πώς αλληλεπιδρούν. Η δειλία του να παραδεχτείς τα συναισθήματά σου και τις σκέψεις σου σε οδηγεί σε ένα φαύλο κύκλο ψεμάτων, από τον οποίο αδυνατείς να ξεφύγεις, αδυνατείς να τον σπάσεις. Ο Λευτέρης Θαλασσινός φαίνεται ένας άνθρωπος φοβισμένος και αδύναμος να πάρει ουσιαστικές αποφάσεις για τη ζωή του. Τον βολεύει ένας φαύλος κύκλος ψεμάτων μέσα στον οποίο ζει, καθώς πρώτη φορά έχει βρει έναν άνθρωπο να ζεβιώνει με έναν τρόπο μίζερο, αλλά ταυτόχρονα εύκολο. Γιατί είναι τόσο αδύναμος να πάρει αποφάσεις? Επειδή το να συντηρείς τη θέση και την κατάσταση που έχει συνηθίσει, σου χαρίζει ένα είδος ασφάλειας, με το τίμημα βέβαια να καταστρέφεις ό,τι υπάρχει γύρω σου. Γιατί να αλλάξω εγώ, γιατί να φέρω τον εαυτό μου σε δύσκολη θέση? Η άγνοια ενός μέλλοντος που φοβάσαι μπορεί να σε οδηγήσει στην εύκολη λύση του ψέματος και της δειλίας, προκειμένου να μην ακολουθήσεις ένα μονοπάτι που δεν ξέρεις που θα σε βγάλει. Ο πρωταγωνιστής μας φοβάται μην χαλάσει τη ρουτίνα του, την καθημερινότητά του,
και μια σχέση που τον στήριξε, δίχως να έχει ιδιαίτερες απαιτήσεις, καθώς γνωρίζει ότι πιθανότατα δεν θα μπορούσε να ανταποκριθεί στα αιτήματα μιας άλλης γυναίκας. Όπως αναφέρεται και στο βιβλίο κατά την περιγραφή της σχέσης του Λευτέρη με την Κιμό, συγγνώμη, το έχω πει, το φορές λάθος. Δεν λέω ευτυχισμένη, διότι, όπως είναι γνωστό, η ευτυχία δεν είναι παρά μια ουτοπική κατάσταση, ένα λογοτεχνικό εφεύρημα, μια ψευδαίσθηση, την οποία κανένας δεν έχει βιώσει στα αλήθεια. Και αν ακόμη παραδεχτούμε ότι υπάρχουν στιγμές ευτυχίας, έχω την εντύπωση ότι είναι τόσο μικρές που δεν μπορούν σε τίποτα να καθορίσουν τη ζωή μας. Δεν χρειαζόταν περισσότερες αποκαλύψεις από κανέναν τους. Επομένως, πρόκειται για μια σχέση χωρίς μεγάλα λόγια και υποσχέσεις. Ψάχνουν απλά κάποιες ευτυχισμένες στιγμές, χωρίς όμως να είναι σίγουροι ότι θα τις βρούνε μαζί. Η συμπεριφορά του Λευτέρη αποτυπώνει μια πραγματικότητα, έναν άνθρωπο απραγή, φοβισμένο και κυρίως μόνο. Η δειλία και η ειλικρίνεια λειτουργούν ως ένα τείχος προστασίας του πρωταγωνιστή απέναντι σε ό,τι έχει ζήσει και στον αντίκτυπο που θα φέρουν όλα όσα νιώθει και όλα όσα σκέφτεται. Κρύβει την αλήθεια και από τον ίδιο του τον εαυτό και από τους γύρω του. Από τη μία δεν επιτρέπει στον εαυτό του να εκφράσει τα συναισθήματά του, είτε γιατί φοβάται τη μοναξιά και δεν θέλει να γυρίσει στο μελαγχολικό παρελθοντικό εαυτό του, είτε γιατί δεν θέλει να πληγώσει κανέναν. Ανειλικρινής προς τους άλλους όμως, γιατί τους πληγώνει με τη στάση του. Αυτός ο δειλός τρόπος που συμπεριφέρεται, κατά τη διάρκεια όλης του της ζωής, είναι αυτός που τον στοιχιώνει και συναισθηματικά. Δεν επιτρέπει στους άλλους να προχωρήσουν, αλλά ούτε και στον εαυτό του. Η δειλία και η ειλικρίνεια στην πραγματικότητα για μένα είναι δύο έννοιες αλληλένδετες και στο βιβλίο, όχι απαραίτητα γιατί κάποιος είναι κακός άνθρωπος, αλλά επειδή απλώς είναι ανίκανος να αντιμετωπίσει τις δύσκολες γι' αυτόν καταστάσεις. Πρόκειται για έναν δεδαλώδη λαβύρινθο αυτοπροστασίας του εκάστοτε ατόμου που φοβάται τις συνέπειες των πράξεών του και το ψέμα αποτελεί την εύκολη λύση. Οι δύο αυτές παρόμοιες έννοιες χαρακτηρίζουν έναν άτολμο άνθρωπο, ανίκανο να εκφράσει τα αληθινά του συναισθήματα, φοβούμενος τη δυσαρέσκεια των άλλων και τις συνέπειες των πράξεών του. Φτιάχνει συνεχώς προσωπία, πολλές φορές αυτοκαταστροφικά, δειλιάζοντας να διεκδικήσει τα θέλω του, αλλά στην περίπτωση του συγκεκριμένου μυθιστορήματος, ο χρόνος και τα γυρίσματά του δεν ξεχνούν. Βάζουν τον τροχό της ζωής να στραφεί ανάποδα, αποκαλύπτεται ο φωνιάς της αθώας και ανύποπτης κοπέλας, που ένα πρωινό βρέθηκε στον λάθος τόπο και αποδίδεται δικαιοσύνη. Κι όμως, η ιστορία δεν σταματάει εκεί. Όταν μέσα σου δεν έχεις ξεκαθαρίσει τι πραγματικά προσδοκάς από τη ζωή σου, τότε είσαι καταδικασμένος να επαναλαμβάνεις παλιές αμαρτίες, ακόμα και των προγόνων σου. Τέλος, αναστοχαζόμενοι, αναρωτιέμαι μήπως τελικά η μοναξιά να είναι το ζητούμενο σε αυτό το μυθιστόρημα. Κάθεται εκεί η Κιμό, στην παραλία της Κυραπαναγιάς και παρατηρεί τον Λευτέρη, που επιπλέει ακίνητος στη μέση της θάλασσας. Και από εκεί μπορούσα να τον διακρίνω, έστω με δυσκολία. Αυτός παρέμενε στην ίδια θέση, σαν να φοβόταν μη χάσει τη σιγουριά που του προσέφερε η μοναξιά του. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και όπως δεν είναι γλώσσα σας πάνω σας, Κιμό είναι από το κύμα, οπότε καλά το πεις. Και φτάνουμε στην παρέμβαση του Βασίλη, του συγγραφέα, οπότε εσένα. Όπου θέλεις. Εξυπηρετεί καλύτερα στο διάβασμα. Θα είμαστε εδώ πώς εδώ, εντάξει. Να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον πρόεδρο του Συλλόγου Απανταχών Καρπαθιών, τον κύριο Καρατιανό, για την τιμή που μου κάνει και για τα καλά λόγια που είπε. Τον
πρόεδρο της Ομόνιας Αττικής, τον κύριο Παναγιώτου, που ως ιδιοργανωτής με έκανε να θυμηθώ τα 10 υπέροχα χρόνια που πέρασα στο Απέρι ως δάσκαλος, στην αρχή της καριέρας μου, χρόνια τα οποία πάντα είχα ως σημείο αναφοράς σε όλη την μετέπειτα καριέρα μου. Το Ζέφυρο, το σύλλογο του χωριού μου, το συνδετικό κρίκο των οθητών της Αττικής, με το πολύ εντυνό χωριό μας, η θύμηση του οποίου έχει να ανατάξει την ψυχή μας. Όπως καταλαβαίνετε, είμαι αρκούντος συγκινημένος. Λογικό είναι, γιατί βλέπω κάτω πολύ κόσμο δικό μου, συμμαθητές, μαθητές, χωριανούς μου, παιδιά συναδέλφων, και αισθάνομαι ιδιαίτερη τιμή αυτή τη στιγμή. Όπως λέω, στο Όθος μεγάλωσα, έπαιξα στα στενά του, συμμετείχα στα πανηγύρια του, αλλά στο Απέρι ανδρώθηκα. Εκεί έκανα 6 χρόνια ως μαθητής, από 12 χρονών ως 18. Εκεί όμως έκανα και 10 χρόνια ως δάσκαλος, που ήταν σημαντικά γιατί εκεί έμαθα να διδάσκω ουσιαστικά. Όπως ξέρετε, εκείνη τα χρόνια οι διετής ακαδημίες δεν μας μάθαιναν πολλά πράγματα, μαθαίναμε στην πράξη. Εγώ έμαθα στο Απέρι. Και από την αγάπη που ακόμα απολαμβάνω από τους μαθητές μου στο Απέρι, αισθάνομαι ότι έκανα καλά τη δουλειά μου. Και αυτή είναι μια σημαντική ανταμοιβή για ένα δάσκαλο. Να ευχαριστήσω την αγάπη, την ανιψιά μου για την υπέροχη παρουσίασή της. Θα γίνει καλή δημοσιογράφος στο μέλλον. Την Φωτεινή, τη Μαντινάου, τη Χριστίνα την Εφεντάκη, την Σοφία τη Λιτού, οι οποίες πολύ παραστατικά απέδωσαν χαρακτηριστικά αποσπάσματα του βιβλίου μου, του ιστορήματος μου. Και τέλος, δεν θα ξεχάσω τον Μανώλη τον Τζαγκάρη, τον αγαπητό μου φίλο, συμμαθητή, αλλά νομίζω ότι φίλος είναι αυτό που μετράει περισσότερο. Τον αγαπητό μου συγγενή, τον Γρηγόρη του Χατζιαντονίου, και την αγαπητή μου επίσης συμμαθήτρια και φίλη τη Μαρία την Καρακατζάνη, που χάρη στην προθυμία τους πραγματοποιεί τη σημερινή παρουσίαση. Και φυσικά την δωδεκανησιακή εστία για την παραχώρηση της αίθουσας, της τόσο φιλόξενης αίθουσας. Το νέο μου μυθιστόρημα με τίτλο «Λευτέρης Θαλασσινός, μια ιστορία δειλίας και μία ειλικρίνειας» αναφέρεται στις έννοιες του ξένου, της μοναξιάς, της δειλίας και της ανηλικρίνειας που τόσο εύστοχα ανέλυσε η αγάπη. Η παρουσίαση να γίνει από έναν νέο άνθρωπο ήταν συνειδητή, διότι με ενδιαφέρει ιδιαιτέρως ο τρόπος που η νέα γενιά διαβάζει βιώματα δικά μας των παλιότερων γενιών. Και έπιασε αυτά τα σημεία. Πέρα όμως από τις παραπάνω έννοιες, έχω παρατηρήσει ότι σε όλα μου τα μυθιστορήματα επαναλαμβάνεται ένα μοτίβο, το οποίο διαπραγματεύεται πρωτίστως τις σχέσεις των ανθρώπων, τα ερωτηματικά και τα μυστήρια που τις ορίζουν, μα κυρίως αυτό που με εντρικάρει είναι το απρόβλεπτο, εκείνο το στιγμιαίο που μπορεί να συμβεί στις ζωές μας και να ανατρέψει τη σειρά των πραγμάτων όπως την είχαμε θελήσει μέσα στο μυαλό μας να γίνει κάποια στιγμή. Επιπλέον το μυθιστόρημα αυτό το συγκεκριμένο διαπραγματεύεται και ένα κομμάτι από την περίοδο της Ιταλοκρατίας στο νησί μας, από εκείνα τα ιστορικά σημεία που δεν γράφονται με χρυσά γράμματα, από εκείνα που ένας από τους ήρωές μου τα χαρακτηρίζει ως απλά τερτίκα της ιστορίας. Αν μου ζητούσατε μια σύντομη περίληψη του μυθιστορήματος μου, Λευτέρης Θαλασσινός, θα σας έλεγα πολύ λίγα λόγια. Ο συγγραφέας Λευτέρης Θαλασσινός ζει σε ένα στενάχωρο διαμέρισμα στο κέντρο των Αθηνών, με την αρκετά νεότερη του κοιμό. Εκείνη έχει βρει ένα ασφαλές αροξοβόλι, έτσι νομίζει, ενώ ο Θαλασσινός μέσα του κρύβει ένα σήκωτο βάρος, το οποίο διστάζει να φανερώσει σε όλη του την έκταση, ακόμα και στον ίδιο του τον εαυτό.
Όλα ανατρέπονται το καλοκαίρι του 2010, όταν τολμούν ένα ταξίδι στην Κρήτη, τόπο καταγωγής της Κιμούς, και στη συνέχεια στην Κάρπαθο, το γενέθλιο τόπο του Θαλασσινού. Και τότε σε μια στιγμή το σύμπαν συνομωτεί και πάλι, το κουβάρι των αποκαλύψεων ξετυλίγεται, τα καλά κρυμμένα μυστικά βγαίνουν στην επιφάνεια. Ο Θαλασσινός συναντάνεται ως ύποπτος για φόνο. Η Κιμό αντιπαλεύει με τον εαυτό της, μη θέλοντας να χαρακτηριστεί και πάλι ως αφελής. Ανόητη. Το θύμα του φόνου όμως τελικά είναι ζωντανό. Υπάρχει όμως θύμα. Και ώσπου η ιστορία φτάνει στα σκληρά χρόνια της Ιταλοκρατίας, όπου αναδύεται μια ιστορία αγάπης, ατιμίας και τελείωτου πόνου. Και ενώ επέρχεται η κάθαρση, αναρωτιόμαστε πόσο λυτρωτικά τελικά είναι αυτή, ή αν είμαστε καταδικασμένοι να ακολουθούμε τα χνάρια που κληρονομήσαμε τους προγόνους μας. Όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορώ να αποκαλύψω περισσότερα. Το πρώτο ερώτημα που οφείλω να απαντήσω ως συγγραφέας, είναι ερωτήσεις που μου έχουν δώσει και τις απαντάω τώρα, είναι γιατί γράφω ιστορίες. Μανώλης έκανε μια σημείωση προηγουμένως ότι μετά τη συνταξιοδότηση. Όχι. Των ανθρώπων ιστορίες που ήταν η πρώτη μου συλλογή με διηγήματα εκδόθηκε όταν δούλευα ακόμα. Εκεί έγινε γύρω στο 14 χρονολογία, αν θυμάμαι καλά, εκεί έγινε έναν μπαμ που άρχισα να γράφω. Να γράφω συστηματικά δηλαδή. Γιατί γράφει κάποιος? Γιατί γράφω εγώ, για να μην το γενικεύσω. Θα έλεγα ότι η διαδικασία της γραφής αποτελεί για μένα μια βαθιά εσωτερική ανάγκη. Λειτουργεί ως ένα δημιουργικό παιχνίδι συναλλαγής, ένα πάρε-δώσε σκέψεων και συναισθημάτων, το οποίο τις περισσότερες φορές εμπλέκεται και το νησί μας μέσα. Επιπλέον, κατά τη διαδικασία της συγγραφής, ειδικά ενός μυθιστορήματος, δυσβύουν δεκάδες άλλοι παράμετροι που συναλλάσσονται με τη ψυχή και το νου, συνήθως βασανιστικά. Στο τέλος όμως της ημέρας, αυτό που εισπράττω είναι η ικανοποίηση, μια βαθιά ιαματική δράση, μια εφορία του νου αλλά και της καρδιάς. Η γραφή δεν είναι εύκολη, ούτε λειτουργεί με αυτοματοποιημένες διαδικασίες. Θέλει αυστηρό πρόγραμμα και πειθαρχία. Πονάς όταν αντιπαλεύεις με τα συναισθήματά σου, αγωνιάς για το αποτέλεσμα. Παραδόξως, όταν γράφω τη λέξη τέλος, μια ανακουφιστική λέξη κατά τα άλλα, που ορίζει το πέρας της όλης διαδικασίας, δεν μου χαρίζει τη χαρά της ολοκλήρωσης ενός σκοπιώδους έργου. Αντίθετα, αυτές οι στιγμές που τελικά με συνάρπασαν ήταν οι πολλές μικρές στάσεις που έκανα την ώρα που χτυπούσα τα πλήκτρα μπροστά στον υπολογιστή, κάνοντας ατελείωτες διορθώσεις, τροποποιώντας όσα είχα γράψει, όταν νέες ιδέες αναφύονταν κάθε τόσο από το πουθενά, και εγώ ήθελα να τις χωρέσω όλες στην ιστορία μου, όταν ανέτρεπα την όλη ιστορία, όταν η εξέλιξη της ιστορίας μου με οδηγούσε σε μονοπάτια τα οποία αρχικά μου ήταν αδύνατο να φανταστώ. Βαρύνουσα σημασία στη γραφή μου έχουν οι ήρωές μου. Το σκάρωμα των ιστοριών μου συνήθως ξεκινά από αυτούς, οι οποίοι από τη στιγμή που τους δημιουργώ με συντροφεύουν όχι μόνο κατά τη διάρκεια της γραφής, αλλά όλη τη μέρα εμφανίζονται σαν ύποπτο χρόνο, θυμίζοντας μου κάτι, ακόμα και στον ύπνο μου εμφανίζονται, σαν ύποπτο χρόνο, απαιτούν να έχουν το δικό τους ρόλο στην όλη διαδικασία και εκεί κάπου πρέπει να τραβήξω τα χαλινάρια, κάπου να τα χαλαρώσω, ώστε να αφήσω την ιστορία να προχωρήσει. Είναι αλήθεια, όταν ξεκινώ μια νέα ιστορία, αρνούμαι να ορίσω το τέλος της εκ των προτέρων. Προτιμώ οι λέξεις, οι πλοκοί, κυρίως οι ήρωές μου, να με οδηγήσουν στο τέλος. Είναι γεγονός ότι οι περισσότερες ιστορίες που πλάθουν είναι εμπνευσμένες από το νησί μας. Βλέπετε ο Νόστος, η λέξη που τόσο επιδέξια χρησιμοποίησε ο Όμηρος και το θρυλικό ταξίδι της επιστροφής του Οδυσσέα στη Λιθάκη, είναι μια λέξη που κατατρέχει εμάς τους Καρπάθιους της Διασποράς. Και η λέξη νοσταλγία, γιατί πατρώ εκεί, όπως αρέσκομαι να λέω, περιέχει μέσα της τη λέξη άγγος, τον πόνο δηλαδή. Και όπου υπάρχει πόνος, σίγουρα κάπου εκεί συγκατοικεί και η έμπνευση. Κινητήριος δύναμη λοιπόν της δικής μου γραφής είναι αυτή η πληγή της ψυχής που με συνοδεύει καθώς είμαι αναγκασμένος,
όπως όλοι σας εδώ μέσα, οι περισσότεροι εδώ μέσα, να κατοικούμε μακριά από την αγαπημένη μας Κάρπαθο. Ζούμε και δραστηριοποιούμαστε μακριά από το αγαπημένο μας νησί, ακολουθούμε την κατάρα του μετανάστη ως το τέλος της ζωής μας. Ονειρευόμαστε τον τόπο που μεγαλώσαμε, αναπνέουμε με την γλυκιά ανάμνηση των στενών και των εξοχών που περιδιαδίκαμε, μιας αγκαλιάς που κλειστήκαμε μέσα, δροσιζόμαστε ακόμα με τη θύμηση των παραλιών που απολαύσαμε, υπομοιδιούμε με τους ήχους των πανηγυριών που κρατάμε σαν φυλακτό στο μυαλό μας. Και ακόμα είμαστε δεμένοι με τα έθιμα του χωριό μας. Ευτυχώς ξεπεράσαμε εν πολλοίς εκείνα τα ήθη που καταπίεζαν τους προγόνους μας, μα το κυριότερο δεν πάψαμε ποτέ να αγαπάμε τον τόπο μας όσο μακριά και αν βρισκόμαστε από αυτόν. Είναι η ευχή και η κατάρα της αρχαίας μνημοσύνης που δεν μας αφήνει να ξεχάσουμε, συγχρόνως όμως δίνει δύναμη στην ψυχή και παρηγοριά στον νου. Ένα άλλο ερώτημα που με τίθεται πολλές φορές είναι κατά πόσο αυτοβιογραφικά είναι τα μυθιστορήματά μου. Με τη στενή έννοια του όρου, όχι. Ο Λευτέρης Θαλασσινός σίγουρα δεν είμαι εγώ και η πλοκή είναι δημιούργημα της φαντασίας μου και μόνο. Αλλά με την ευρύτερη έννοια, κάθε τι που γράφει κάποιος πάντα κρύβει μέσα του την καλά φυλατωμένη πληροφορία στις πολυδέδαλες πτυχώσεις του εγκεφάλου μας. Μια ιστορία που άκουσα σε κάποια μεταμεσονύχτια συζήτηση σε ένα από τα καφενεία του Όθους, σε μια μάτσοξη στο Ατέρι ή στο λιμάνι των Πηγαδίων, μια ιστορία την οποία έζησα εγώ ο ίδιος ή ακόμα όταν έφτασε ο απόϊχός της ως τις Σέρρες που δω σήμερα. Πληροφορίες από πρόσωπα τα οποία είχα τη χαρά να συναντήσω στον δρόμο μου, ερεθίσματα κάθε είδους τα οποία δέχτηκα σε κάποια φάση της ζωής μου, όλα αυτά κάποια στιγμή αναδύονται και καταλαμβάνουν τη θέση τους στην ιστορία που γράφω. Και όπως ίσως καταλαβαίνετε, παρά τα 25 χρόνια που ζω μακριά από το νησί, τα βιώματα, κάθε είδους βιώματα, που κουβαλώ από το τόπο καταγωγής μου, την Κάρπαθο, είναι πάντα παρούσα. Στη συνέχεια, θα το πω και αυτό, ίσως κάποιοι αναρωτηθείτε γιατί επιμένω να εκδίδω βιβλία στο δυσμενές εκδοτικό περιβάλλον της χώρας μας. Δεν είναι εύκολο να τις δεις στους μεγάλους εκδοτικούς οργανισμούς και όποιος έχει να γράψει μια ιστορία που θέλει να τη δει σε βιβλίο είναι αναγκασμένος να πέσει στις αυτοεκδόσεις που δεν είναι και η καλύτερη δυνατή λύση. Γιατί λοιπόν εγώ συνεχίζω να γράφω? Η απάντηση εδώ δεν είναι εύκολη. Ίσως από υπέρμετρο εγωισμό, θεωρώντας ότι έχω γράψει μια ιστορία η οποία αξίζει να διαβαστεί από περισσότερο κόσμο. Ίσως διότι διαισθάνομαι ότι έχω αληθινούς φίλους που πιστεύουν σε μένα και χαίρονται τις ιστορίες μου. Δυστυχώς η έκδοση του δονημού μυθιστορήματος δεν έτυχε τις πληρέστερες επιμέλειες που θα έφυλε ο εκδότης, παραμένει όμως μια ιστορία γραμμένη με την ψυχή μου και από τις κριτικές αυτών που τη διάβασαν, σίγουρα δεν αστόχησα στην απόφασή μου να τη δημοσιοποιήσω παρά τις εκδοτικές εκδόσεις. Αγαπητοί μου, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, Βασίλη. Εδώ είναι το σημείο που μπορεί να κάνετε και εσείς τις ερωτήσεις σας, τοποθετήσεις σας. Οπότε, όποιος θέλει να πάρει το μικρόφωνο. Νομίζω έχουμε το γνωστό πρόβλημα που έχουν και οι επίτροποι. Όταν σε ένα πανηγύρι δεν πάει να ξεκινήσει ο χορός. Οπότε, ποιοι σηκώνονται πάνω, οι επίτροποι. Και έτσι ξεκινάει ο χορός. Οπότε, ως κατά κάποιο τρόπο επίτροπος, θέλω να ξεκινήσω πολλές τις ερωτήσεις που διαβάζω στο βιβλίο. Βασίλη. Μέσα από το βιβλίο υπάρχουν εφαρτομενικά, όπως μαθηματικά, είπατε δηλαδή η πλοκή πάνω από καλά και κακά του νησιού. Και για παράδειγμα, το κληρονομικό δίκαιο. Το τότε κληρονομικό δίκαιο, το οποίο έχει από πολλούς θυχθεί. Και ποια έτσι είναι η διάθεσή σου απέναντι σε όλα αυτά? Δηλαδή, πώς τα βλέπεις τώρα με τα 25 χρόνια απόστασης
ό,τι σέρνας λίγο και στο ένα βιβλίο και στο άλλο, πώς θα αξιοποιήσει αυτά τα στοιχεία, αυτά τα κακό κείμενα, όπως για παράδειγμα αυτό που είπες για τους γάμους με τους Ιταλούς. Θα ήθελες να μας αποκαλύψεις ορισμένα πράγματα. Δεν θα μείνω στο γάμο της Ιταλούς, είναι ιστορικό γεγονός. Το αναπτύσσουμε στο μυθιστόρημα από μια άλλη διαφορετική σκοπιά εγώ. Θα μείνω όμως στο ζήτημα των ηθών του νησιού μας, αυτά τα οποία κάποτε καταπίεζαν τουλάχιστον μέχρι την δική μου γενιά, εμάς. Με χαρά μπορώ να διαισθάνομαι, καταλαβαίνω ότι έχουν αλλάξει πολλά πράγματα τα τελευταία χρόνια. Και θα μείνω στο θέμα του ξένου. Ο Καρπάθιος κατά βάση είναι φιλόξενος. Πολύ φιλόξενος κιόλας. Φτάνει να μην έρθει κάποια ξένη να του πάρει κάποιον δικό της. Δεν είναι τόσο αρνητική Καρπάθη όταν μια Καρπαθιά παντρεύει ξένα. Είναι ιδιαίτερα αρνητική όταν ένας Καρπάθιος πάρει μια ξένη. Και έχει αναλύσεις και εξηγήσεις αυτό το πράγμα, έχει σχέση με το πνευματικό δίκαιο κτλ. Τα ξέρετε εδώ μέσα όλα αυτά. Οι κανακαρές, οι κανακάριδες, ο κανακάρης, ας πούμε, που είχαν κανακάρες, αλλά δεν είχε σπίτι. Αν δεν έπαιρνε μια ντόπια, δεν είχε σπίτι. Έμενε χωρίς σπίτι. Όπως εγώ έχω μείνει χωρίς σπίτι στην κάτω. Το τίμημα. Οι νέες γενιές πιστεύω ότι πατάνε γερά στα πόδια τους και μπορούν και να τους περνάνε αυτά. Και αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο, το άλλο για το ξένο, που δεν είναι μόνο της Καρπάθου ιδίωμα να βλέπεις τον ξένο από μακρά και να τον φοβάσαι. Είναι πια σε όλη την Ελλάδα. Ο ξένος είναι κάποιος που έρχεται και φοβόμαστε ότι θα μας αλλάξει. Τον βλέπουμε σαν απειλή. Τις περισσότερες φορές, τουλάχιστον τις συνειδητικά περισσότερες φορές, δεν είναι απειλή. Αν εμείς μπορούμε να κρατήσουμε αυτό που είμαστε γερά στυλωμένα στα δικά μας πόδια. Ο φόβος δεν είναι τι θα φέρει εκείνος μαζί του. Ο φόβος είναι εμείς ποιοι είμαστε. Μην ξεχάσουμε εμείς ποιοι είμαστε. Και τελικά, από την ανάγνωση της αγάπης, την ερώτηση του Μανώλη, ένα θέμα που διαπραγματεύεται πολύ σοβαρά το βιβλίο μου μέσα είναι αυτό το θέμα του ξένου. Δεν θα επαναλάβω κάποια πράγματα που τα διάβασαν τα κορίτσια. Αλλά τα ξέρετε όλες σας, δεν θα αναλύσω περισσότερο. Απλώς χαίρομαι που αλλάζουν τα πράγματα σε αυτό το τομέα τα τελευταία χρόνια. Και έρχεται και η κοινωνία μου μπορεί και αποδέχεται, η κοινωνία της Καρπάθου, ότι το να παντρευτεί κάποιος ή κάποιον από άλλον τόπο της Ελλάδας ή του πλανήτη δεν είναι ξένος. Είναι ένας άνθρωπος. Ευχαριστώ. Άλλος επίτροπος? Εγώ θα ήθελα, Βασίλη, να ρωτήσω αυτή η σιωπή του εαυτού μέσα σε μια σχέση. Και πώς βέβαια βρίσκεις αυτές τις δεδαλώδεις τρόπους η σχέση να βγει στο ξέφωτο. Η σιωπή μέσα στις σχέσεις, θα μιλήσω όπως γράφω τη στόμα σε σχέση ψυχολογίας ή τίποτα. Όπως εγώ το ερμηνεύω μέσα στα δικά μου τα κρατά. Πολλές φορές ξεκινάει από φόβο, ότι αν πεις κάτι αυτό θα παρεμηνευτεί, δεν θα είναι αυτό που δεν θα είναι αυτό που θα θέλει να ακούσει ο άλλος, θα χαλάσει τη σχέση σου, αλλά αυτό που διαπραγματεύτηκα μέσα στο μυθιστόρημα αυτό είναι ότι τελικά είναι θέμα δειλίας. Ένας δειλός άνθρωπος, δεν είναι βέβαια μόνο δειλία, αλλά όπως το διαπραγματεύτηκα εγώ. Ένας δειλός άνθρωπος δεν τολμά να πει αυτά που οφείλει να πει. Ή να κάνει αυτά που οφείλει να πει.
Ένας ευθύς είναι το αντίθετο. Εκείνος τα κάνει. Λοιπόν, δημιουργεί αντιπάθεια, σωστό. Αν είσαι ευθύς θα δημιουργήσει αντιπάθεια. Το περιορίζω μέσα σε μια σχέση. Εδώ ο θαλασσινός με τον κοιμό, ενώ ο κοιμό κατά κάποιον τρόπο του έχει αποκαλυφθεί ποιο είναι αυτό το βάσανο της ψυχής της και τι έχει βιώσει σε μια νεαρή ηλικία 17 χρονών, το οποίο την στιγμάτισε για όλη της τη ζωή, ο θαλασσινός δεν τολμά να είναι το ίδιο ειλικρινής απέναντί της. Γιατί φοβάται δύο πράγματα. Το ένα είναι να μην διχάσει, γιατί είναι πολύ βαρύ αυτό που κουβαλάει μέσα του, και το άλλο είναι ότι ακόμα δεν έχει συμβαστεί με τον εαυτό του, με αυτό που κουβαλάει μέσα του. Για τις πτυχώσεις του μυαλού, που είναι όλα αυτά μέσα ανακατεμένα μέσα στο μυαλό μας, όταν βάλεις την πένα μπροστά το πληκτρολόγιο πια και έχεις μια οθόνη και γράφεις, αναδύονται αυτόματα. Δεν υπάρχει σκεπτικό τι και πώς. Έρχονται ιδέες συνέχεια, μια μετά την άλλη, και κάνεις ανατροπές και προσπαθείς να φέρεις κάποια πράγματα μπροστά, κάποια να τα βάλεις πίσω, κάποια να τα φέρεις τελείως, ώστε να στέκει κατά κάποιο τρόπο αυτό που γράφεις και να ξέρεις ότι λες κάτι. Δεν γράφεις για να γράφεις. Απλώς θέλεις να λες και κάτι. Κάποια άλλη ερώτηση? Την Πεθέρα. Εγώ ανήκω στο Σύλλογο Ξένων Γυναικών. Έχουμε ανοίξει τέτοιο σύλλογο. Πιστεύω όμως ότι μετά από τόσα χρόνια να ρίχνουμε λίγο δίκιο στις καρπαθιές τις μάνες. Σου λέει θα μας πάρουν τώρα το παιδί, μετά δεν θα θέλουν να έρθουν στην Κάρπαθο, θα τον χάσουμε. Κάπως έτσι νομίζω ήταν η ψυχολογία τους. Πέρα από το ότι έχουμε επιτελέσει και ένα κοινωνικό έργο, διότι σπάσαμε λίγο την αλυσίδα της αιμομιξίας στην Κάρπαθο. Δεύτερα ξαδέλφια, τρίτα ξαδέλφια, παντρευόντουσαν μεταξύ τους και ούτω καθεξής. Αλλά τέλος πάντων πιστεύω ότι όταν η γυναίκα, για τις γυναίκες ήταν κυρίως το θέμα, αγαπήσουν την Κάρπαθο, σεβαστούν τα έθιμα, τα ήθη τους, τις συνήθειές τους, τα σπίτια τους, γιατί και αυτό είναι σημαντικό. Και τα σεβαστούν όλα αυτά, μετά υπάρχει μια αποδοχή από όλο το σύνολο. Γι' αυτό και πατήσεις και αλλιώς καρπαθιά. Δεν διαφωνώ. Μπορεί να αργήσει λίγο να σε αποδεχτούν. Κάποιοι στιγμοί σε αποδέχονται και μπορεί και να μην σε αποδεχτούν ποτέ. Προσωπικά για μένα τώρα. Η Κάρπαθος είναι ο τόπος ο οποίος είναι πάντα μέσα στο μυαλό μου. Αυτός είναι ο τόπος ο οποίος με εμπνέει, όπως και προηγουμένως. Υπάρχει πόνος που το κουβαλάμε όλοι μας εδώ μέσα, σκεπτόμενοι το νησί μας, και ότι δεν μπορούμε να φύγουμε στο νησί μας. Εμένα μου βγαίνει στην πένα. Αλλά από την άλλη μεριά, έχω ξεπεράσει, ή τουλάχιστον πιστεύω ότι έχω ξεπεράσει, ότι η Κάρπαθος είναι ο μοναδικός τόπος. Έχω τη χαρά να έχω, όπως όλοι σας εδώ μέσα, περιδιαβεί σχεδόν όλη την Ελλάδα. Έχω συναντήσει τουλάχιστον άλλους 10 τόπους, τους έχω γράψει στο blog μου, που άνετα θα μπορούσα να μείνω. Όπως και αυτή τη στιγμή η Αλιστράτη των Ξερών που μένω, είναι δεύτερος τόπος μου. Εκεί ποτέ δεν με είδαν σαν ξένο, ούτε το πρώτο χρόνο, ούτε το δεύτερο. Εκεί οι άνθρωποι ήταν πολύ συνηθισμένοι στους γάμους των παιδιών τους με ανθρώπους από την υπόλοιπη Ελλάδα, εδώ και χρόνια. Μπήκα σε ένα χωριό, δούλεψα σε ένα χωριό, όλα μου τα χρόνια τα δούλεψα στην Αλιστράτη, εκεί πάνω. Ήμουν διευθυντής στο σχολείο για πολλά χρόνια, αλλά δεν αισθάνθηκα ποτέ ξένος. Και έχουν και
και ωραία μέρη εκεί πάνω. Βλέπω το Χριστομινάκι πίσω, ξέρει. Είναι και αυτός από κοντινός μου εκεί πάνω. Δεν βοήθησαν οι επιτροποί. Δεν είχα σκοπό να πάρω το λόγο, αλλά η προλαλήσασα μου έδωσε το ερέθισμα και αυτά που άκουσα βέβαια προηγουμένως. Αυτό για το ξένος αρχίζει μέσα σου και δουλεύει από την νεαρή ηλικία. Δηλαδή, θα παντρευτώ μια ξένη. Ποιος είναι ο λόγος? Το παλεύεις μέσα σου. Γιατί? Ζεις σε ένα ξένο τόπο, στην Αθήνα εγώ συγκεκριμένα, αν αγαπήσω μια και είναι ξένη, δεν είναι Καρπαθιά δηλαδή, θα την αποδεχθούνε Καρπάθιοι? Αλλά κυρίως δεν είναι αυτό. Είναι ο φόβος σου μήπως αποξενωθείς από ένα τόπο που θέλουμε δεν θέλουμε εμείς οι Καρπάθιοι, ζει μέσα μας. Και ο φόβος είναι κυρίως μην αποξενωθούμε από αυτόν τον τόπο τα ήθη και τα έθιμα τα οποία αγαπούμε και χωρίς αυτά δεν μπορούμε να ζήσουμε. Εκείνη λοιπόν η απόφαση και εγώ την έζησα και σαν πατέρας. Η αγωνία μου, τα παιδιά μου θα πάρουν μια ξένη, θα πάρουν ένα ξένο, με την έννοια βέβαια που είπα προηγουμένως, όχι με την έννοια επειδή δεν είναι Καρπαθιά, δεν γίνεται αποδεχθεί. Όταν λοιπόν ο γιος μου πήρε μία ξένη, σύμφωνα με όλα αυτά που λέμε, είχα μία αγωνία. Πριν όμως είχα μία εμπιστοσύνη στο γιο μου. Για ποιο λόγο? Διότι του μετέδωσα την αγάπη για την Κάρπαθο, τα ήθη και τα έθιμά της. Και ήξερα ότι μέσα του θα έχει αυτό που είχα εγώ σαν νέος. Όταν λοιπόν είδα τα πρώτα δείγματα από την ύφη μου να φτιάχνει μαντινάδες, η χαρά μου ήταν άνευ προηγουμένη. Και όχι μόνο η νύφη μου. Πριν παντρευτούν ακόμη, ο συμπεθερός μου. Τον πήγα στην Κυρά Παναγιά. Και εκεί δεν ξέρω πώς του ήρθε. Ο συμπεθερός μου είναι Υπηρώτης. Πάνω από την Φιλιππιάδα κοντά. Εκεί ξαφνικά, μέσα σε εκείνο το ωραίο περιβάλλον ενός ξαδέρφου μου που βλέπαμε κάτω τη θάλασσα, αρχίζει και μου λέει μαντινάδες. Τρελάθηκα. Λέω τι γίνεται εδώ πέρα. Άρα δηλαδή τελικά το θέμα είναι, ο φόβος μας είναι μην χάσουμε αυτό το πράγμα. Και όχι αν είναι από ένα άλλο τόπο. Εάν στη πράξη δούμε ότι αυτή ή αυτός δεν είναι ξένος, αγαπά τα ίδια πράγματα, τα αγαπά ίσως και περισσότερα από σένα και τα εκτιμάει. Και απ' την άλλη έχουμε περιπτώσεις μη ξένων, την Κάρπαθο, παντρεύονται από την Κάρπαθο, πάνε και ζουν σε ένα άλλο τόπο και αποξενώνονται τελείως από την Κάρπαθο. Και αυτό το έχω νιώσει εγώ περισσότερο για αυτούς που κατοικούν στη Ρόδο, παλαιότερους. Ήταν οι μόνοι που δεν ερχόντουσαν στην Κάρπαθο και δεν συμμετείχαν στα γλέντα και στα πανηγύρια μας, στα έθιμά μας. Και αναρωτιόμουν, μα τόσο κοντά και δεν έρχονται. Άρα λοιπόν, αυτός είναι ο λόγος. Και όχι ότι έχουμε μία, ότι σόρι και καλά ο Καρπάθιος ή η Καρπαθιά είναι αυτό που θέλουμε να πάρουμε, ας πούμε, για τον εαυτό μας, για το γιο μας, για την κόρη μας κτλ.
Γιατί Καρπάθιος, όπως λέμε για τους Έλληνες, είναι αυτός που υποδέχεται την ελληνική παιδεία, έτσι δεν είναι? Αυτά. Είναι μια πολύ σωστή τοποθέτηση. Δεν ξεκινούσε το ξένος με ρατσιστικό κίνητρο, να το πω έτσι, ομά. Ήταν, όπως το είπατε, ότι θα πάρει το παιδί μου και θα το κάνει ξένο. Από εκεί ξεκινούσε. Απλώς, στη δική μου τη γενιά, δεκαετία του 80-90, είχαμε πια αρχίσει να θεωρούμε αυτά τα πράγματα. Ήμασταν, θυμάμαι, θα το αναφέρω, έχω το θάρρος να το αναφέρω, την κυρία Τιτούρα του Θεσσαλονίκη. Η πρώτη ξένη στο νησί. Και ο Μακαρίτης ο Ηλίας, ο αγαπημένος μου καθηγητής, που έκανε το τόλμημα εκείνα τα χρόνια. Σε πολύ δύσκολες συνθήκες. Υπήρχε λοιπόν αυτό ότι το ένα λοιπόν είναι ότι φοβόμαστε ότι θα τον χάσουμε από Καρπάθιο ή θα την χάσουμε από Καρπαθιά, θα την χάσουμε, δεν θα είναι πια αυτό που είναι, αυτό που την ορίσαμε εμείς να είναι, που θέλαμε να είναι, γιατί έτσι τον μεγαλώσαμε, έτσι τη μεγαλώσαμε. Αλλά συγχρόνως φτάσαμε σε μια εποχή εκείνη που θέλαμε να τον θεωρήσουμε αυτό το πράγμα. Δεν θέλαμε τους φραγμούς αυτούς. Γιατί ήταν καταπιεστικότατη αυτή η φραγμή. Και χαίρομαι που σήμερα έχω και τον Γρηγόρη την γυναίκα εδώ πέρα και ο Καρπαθιά από Καρπαθιά θα γίνει. Ξέρει. Βλέπετε λοιπόν ότι τώρα που απελευθερώθηκε το πράγμα γίνεται πολύ καλύτερο. Έτσι είναι. Κάνει και ένα Έχω μια ερώτηση. Πίτερ Καραγιαννάκη. Αν ήμουν ψυχολόγος, θα έλεγα στους επισκέπτες μου, διαβάστε ένα ποίημα το πρωί και λίγο μυθιστόρημα το βράδυ. Ιδιαίτερα πριν το φαγητό. Για ποιο λόγο? Διότι το μυθιστόρημα αποκωδικοποιεί δύο πράγματα. Τον ανθρώπινο πόνο και το ερώτημα γιατί υπάρχω. Ο Βασίλης, τον οποίο τον γνώρισα και εγώ σαν μαθητής στο Λύκειο Καρπάθου, κάνει ακριβώς αυτό. Αποκωδικοποιεί τον ανθρώπινο πόνο και γιατί υπάρχω. Σαν Καρπάθιος, σαν άντρας, σαν γυναίκα, σαν εραστής, σαν ένας άνθρωπος ο οποίος βιώνει την πραγματικότητα μέσα από τη δικιά του οπτική ματιά. Για ποιο λόγο λοιπόν τα λέω αυτά? Τα λέω αυτά διότι στις εποχές που ζούμε ο κόσμος προβληματίζεται, αγωνίζεται, εγκεφαλικά. Και παρόλο που δεν είμαι ψυχολόγος, θα μπορώ να σας πω το καλύτερο αντίδοτο για το προβληματισμό που έχετε και προπαντός τα παιδιά σας που έχουν είναι η ανάγνωση, το διάβασμα, το λεγόμενο βιβλίο, το μυθιστόρημα του συγγραφέα δίνει αντίδοτο και απάντηση στο προβληματισμό που έχουμε όλοι μας. Έχουμε ξεχάσει την αξία της ανάγνωσης, του διαβάσματος, του μυθιστορήματος. Και αν λοιπόν μπορούμε να κάνουμε κάτι καλό για τον εαυτό μας, για τον εγκέφαλό μας, είναι να διαβάζουμε. Και έχουμε εδώ ένα κλασικό, ωραίο δημιούργημα. Με αυτό παραθέτω το μικρόφωνο πίσω στο Μανώλη. Άλλα ερωτήματα, τοποθετήσεις, σκέψεις? Αν δεν
μόνο μία εμπνεόμενος από όλα αυτά που ακούσαμε σήμερα. Γιατί πολλά για το νησί μας και το πώς πρέπει να αλλάξει. Θα κάνω μια ευχή, Βασίλη, μέσα από το χώρο των μυθιστορημάτων, να μπορέσεις να υποδείξεις ίσως και ένα άλλο τρόπο ζωής και νοοτροπίες που θα μπορούσαμε να είχαμε σε αυτό το νησί. Και όχι μόνο στο νησί, γιατί πραγματεύεσαι και τον ερωτικό ή όχι μετανάστη, όλους εμάς που αναζητούμε σήμερα στο 21ο αιώνα τη σχέση μας με αυτό το νησί, που κάπως συναισθηματικά, βιολογικά, προηγουμένως είπατε για αιμομηξία, δεν εννοούμε φυσικά, σας το λέω έχοντας μελετήσει πολλά γεωλογικά δέντρα, δεν πάσχουμε από αιμομηξία, αλλά ξέρετε από τι πάσχουμε? Από κοινωνική αιμομηξία. Οι πεποιθήσεις που έχουμε έρχονται και ξανάρχονται και ξαναγεννιούνται γιατί είμαστε μια κλειστή κοινωνία. Και νομίζω ότι μέσα από τα μυθιστορήματα θα έχεις τη δυνατότητα όχι μόνο να το κρίνεις αυτό, να το υποδείξεις πώς θα μπορούσε να είναι η ζωή μας διαφορετικά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και εκ μέρους όλων εδώ για αυτό το προβληματισμό που έχεις βάλει στο τραπέζι. Και πιστεύω ότι τώρα με πολύ όρεξη όλοι θα διαβάσουμε, όπως είπε ο Πίτερ Καραγεννάκης, κάτι που έχουμε ξεχάσει να κάνουμε. Έχουμε και άρτων και θεάματα εδώ, οπότε μπορεί να κάνετε και ερωτήσεις εκτός μικροφώνου, γιατί καταλαβαίνω ότι δεν είναι πάντα εύκολο αυτό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Συνδιοργανωτέ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχουμε κάτι χαιρετισμούς ξεχασμένους. Να μην παρεξηγηθούμε εδώ, γιατί ξέρετε. Εντάξει, να πούμε ότι έχουν αποστείλει χαιρετισμό ο βουλευτής Δωδεκανήσου, ο κ. Υψηλάτης, και η βουλευτής Δωδεκανήσου, η κυρία Ιατρίδου. Τώρα να πούμε ότι έχουμε δύο όμορφα τραπέζια. Το ένα είναι πνευματική τροφή πίσω και το άλλο είναι κανονική τροφή και κάποιο δοσερό να πιείτε. Ο Βασίλης πιστεύω ότι θα υπογράψει και βιβλία, αν θέλετε να σας κάνει μια αφιέρωση, να σας λύσει όσες απορίες έχετε. Εγώ θα ήθελα να συγχαρώ αυτή τη τιμητική βραδιά προς τον Βασίλη και μάλιστα με τη συμμετοχή του Συλλόγου Οθητών, ακριβώς γιατί όπως μας δείχνει ο Βασίλης και όλη του η πορεία έχει να δώσει πάρα πολλά για το νησί μας. Δημιουργεί μνήμες, ανακαλεί ιστορίες, μας φέρνει κοντά και μας κρατάει κοντά και σε πολλές αξίες και δημιουργεί πολλούς προβληματισμούς. Εγώ δεν παρακολουθώ τον Βασίλη, το διαβάζω παρά μόνο στα διαδικτυακά και όχι τόσο στα έντυπα. Και ωστόσο, ένα μυθιστόρημα που διάβασα παλιά, δεν θυμάμαι ποιο ήτανε, ένιωσα την ανάγκη να του τηλεφωνήσω και να θίξω τον τρόπο που τη χειρίζεται το λόγο. Την πλούσια γλώσσα και τον τρόπο που τη χειρίζεται, τα πλούσια και ιδιαίτερα θέματα και τις νοητικές διαδρομές με τις οποίες συνδέει αυτά, ώστε να δίνει μια συναρπαστική ροή στην αφήγησή του. Αξίζει το κόπο και θα έπρεπε επίσης να πω για το ήθος του Βασίλη και όταν γίνονται τέτοιες παρουσιάσεις θα είναι καλό όχι μόνο να παρουσιάσετε το έργο, αλλά και το ήθος. Είναι πολύ σημαντικό. Εν πάση περιπτώσει, ανοίγονται πάρα πολλά θέματα, δεν είναι ο χρόνος για να τα συζητήσουμε, είτε με τους γάμους, είτε με τους γυναικοτοπικούς και την ερήμωση στο χωριό μας. Μια άλλη φορά. Επειδή μου αρέσει να έχω τον τελευταίο λόγο, επιτρέψτε μου να πω κάτι που έχω πει αρκετές φορές, αλλά νομίζω σήμερα μπορεί να γίνει συνείδηση. Όταν ρώτησα κάποτε τη μητέρα μου γιατί φτιάξαμε το Σύλλογο Ομόνοιας, είπε Μάνο, για να βρισκόμαστε. Θα πρέπει λοιπόν εκδηλώσεις όπως και η σημερινή να αφήνουν χώρο να βρισκόμαστε. Θα χαρώ πάρα πολύ να βρεθούμε όλοι μαζί, εντός και εκτός μικροφώνου. Σας ευχαριστώ πολύ. Ναι.